Κοντά μας έχουμε το παίκτη της ΑΕΣ Θενής Γιάννη Φόσκολο, ενός από των πρωταγωνιστών της σημερινής νίκης της ομάδος και σκόρερ του πρώτου τέρματος. Γιάννη, θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς είδες το σημερινό μάτς και ποιοι είναι οι στόχοι της ομάδος. Γεια σου Γιάννη. Το σημερινό μάτς ήταν... εντάξει, ήμασταν καλοί και οι δύο ομάδες. Δεν παίχτηκε καλό ποδόσφαιρο λόγω του αέρα. Εντάξει, μπορούσαμε να έχουμε φάει, να έχουμε δεχτεί κι άλλα γκολ. Ήμασταν σε κάποιες φάσεις τυχεροί. Μπορούσαμε όμως να έχουμε βάλει κι άλλα. Γενικά δεν παίχτηκε καλό ποδόσφαιρο. Να τα λέμε και έτσι όπως είναι. Την αντίπαλη ομάδα των ΑΟΣ που είναι φαβορί, ένα από τα φαβορί για την άνοδο, πώς τον είδες? Καλή ομάδα, αλλά λόγω του αέρα δεν μπορούσαν πιστεύω να παίξουν μπάλα και αυτή η ομάδα, όπως και εμείς. Έχει πολύ καλή, δυνατή ομάδα, παίζει όμορφη μπάλα, πιστεύω δηλαδή ότι παίζει όμορφη μπάλα. Και εντάξει, έπρεπε, νομίζω ότι μας πήραν λίγο ψήφιστα, σαν ομάδα. Πιστεύεις ότι θα είστε κι εσείς ένας από τους εκδικητές της ανόδου? Δεν το βλέπουμε έτσι. Δεν κυνηγάμε για άνοδο και τέτοια, εμείς θέλουμε να περνάμε καλά. Ούτε πρωταθλητισμό, ούτε τίποτα. Τώρα ακολουθεί ο Όμικόνο. Άλλο ένα δύσκολο παιχνίδι εντός έδρας. Μπορείτε να τους κερδίσετε και αυτούς? Δεν ξέρω αν θα κερδίσουμε. Πάντως δεν θα τους φοβηθούμε. Θα τους σεβαστούμε σαν ομάδα και δεν θα φοβηθούμε. Καλή συνέχεια και πάλι συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ και σε όλες τις ομάδες καλή συνέχεια.